Γεια σας παιδιά, μετά από πολύ καιρό σας φέρνω ένα ακόμα ξεπακετάρισμα και αυτή τη φορά με μία ακόμα κυκλοφορία της Digital Soul. Πάμε να δούμε ποια είναι. Λοιπόν, όπως αναγράφω και στον τίτλο, είναι το Jujutsu Kaisen, οπότε μάλλον όλη αυτή η εισαγωγή δεν χρειάστηκε, δεν πειράζει. Οπότε θα το ξεπακετάρουμε για να δούμε τι περιέχει μέσα. Πάντως σίγουρα από έξω από τη συσκευασία ξέρω ότι περιέχει μια αφισούλα, οπότε αυτό το ξέρουμε. Τώρα θα το σκίσουμε εδώ. Είναι από τα σημεία που ανοίγει εύκολα βασικά. Για να δούμε, μπορώ και εδώ. Ωραία. Και νομίζω θα ανοίξει τώρα. Υπέροχα. Όπα. Αυτό σας πάει λίγο τα αυτιά, θα το φτιάξω στο post-production. Και θα φύγει εδώ προς το παρόν αυτό. Να το λοιπόν. Τι έχουμε λοιπόν εδώ. Μπορείτε να δείτε το εξώφυλλό του. Και το πιστόφυλλο που φαίνεται τι λέει κάπως. Μιλάει για την ταινία ουσιαστικά, δεν θα το δούμε εδώ τώρα. Spoiler θα είναι. Ιδάλλως. Λοιπόν, ας δούμε τι περιέχει μέσα. Μέσα έχουμε λοιπόν το αφισάκι της ταινίας, όπως και ανεφερόταν έξω από τη συσκευασία, το οποίο είναι αυτό. Είναι ο Gojo, νομίζω έτσι λέγεται. Αυτός και ο άλλος που δεν θυμάμαι πώς λέγονται τώρα. Θα το δούμε στο πιστόφυλλο. Μία φορά την είχα δει την ταινία και αυτή στα Ιαπωνικά, οπότε χαίρομαι που θα έχω την ευκαιρία να την ξαναδώ στα ελληνικά. Από πίσω τίποτα. Και ωραία θα είναι. Και ας δούμε και το δισκάκι. Ανοίγει εύκολα. Ωραίος μηχανισμός. Το δισκάκι, για να μην το πιάσω από πίσω, είναι αυτού εδώ. Jujutsu Kaisen Zero. Ορίστε. Να το. Σεσερέκι. Και μία από πίσω. Εδώ. Και το αφήνουμε αυτό μία εδώ. Στην άκρη κάπου να μην πέσει. Και ας δούμε λίγο το εξώφυλλο, το πίσω μέρος του εξωφύλλου. Είναι αυτό εδώ. Βλέπετε. Νομίζω θα είναι καλύτερα να το βγάλω και να το δούμε. Ναι. Ο Χρήστος μόνος του μιλάει, μόνος του φαντάει. Να το. Μπορείτε δηλαδή να βάλετε και αυτό από την άλλη πλευρά αν σας αρέσει. Είναι πολύ ωραίο. Και ας δούμε μία και το απ' έξω. Και εδώ γράφει και την υπόθεση όπως είδατε. Για να δούμε το όνομα του πρωταγωνιστή. Γιούτα. Αυτός. Τον είχα ξεχάσει. Λοιπόν. Ας το τοποθετήσουμε πάλι στη θέση του. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ. Βοήθαμε και μπες στη θέση σου. Ωραία. Λίγο ακόμα πάλι. Κολλάει στη μία πλευρά το παλιό πράγμα. Ωραία. Κάτι κάναμε σχεδόν. Δεν το βάλα σωστά. Για καθίστε. Τώρα εντάξει. Τώρα μπήκε σωστά. Οπότε ναι. Ας φέρουμε και το δίσκο πίσω. Ωραία. Κρακ. Το αφισάκι. Ας το κλείσουμε. Και ας το δούμε άλλη μία, έτσι για μία καλύτερη ματιά. Να το. Και να το. Και κλείνουμε και το κοπηδάκι μας για να είμαστε ασφαλείς. Αυτό λοιπόν παιδιά ήταν το unboxing. Δεν είχε πολύ πράγμα να δείξω αυτή τη φορά. Ελπίζω πως η δεύτερη σεζόν του My Hero θα έχει περισσότερο, θα είναι σαν την πρώτη. Θα δείξει όμως. Ελπίζω να σας άρεσε και να είδατε λίγο πάνω κάτω τι περιέχει και το Jujutsu Kaisen. Και αν θέλετε να το αγοράσετε, να σας έπεισα να το αγοράσετε. Και για όποιον θέλει να το αγοράσει, θα έχω στην περιγραφή συνδέσμους για το που μπορείτε να βρείτε το συγκεκριμένο και άλλες κυκλοφορίες της Digital Soul. Και στα σχόλια, γιατί στην περιγραφή δεν μου λειτουργούν. Αλλά ναι, αυτά. Σας ευχαριστώ που μείνατε και σε αυτό το unboxing. Να είστε πάντα καλά, να περνάτε πάντα καλά και εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!